Μαμά, μπορώ να έχω το τηλέφωνο? Παρακαλώ. Καινούριες λέξεις της ημέρας. Αυτοκινητόδρομος. Είναι ο πολύ δυνατός αέρας. Όλα εντάξει, βγήκαν έξω, διαγωνίστηκαν. Το πλάνο είναι πολύ καλύτερα από σένα. Ένα πλάσμα σαν αυτό που εισέβαλε σήμερα στον κήπο των Διαμέλης. Όσο βρίσκεστε μέσα, δεν κινδυνεύετε. Είστε προστατευμένοι. Θέλεις να σου χαρίσω τη στέκα μου? Οι γονείς το ξέρουν ότι έχεις τέτοια στέκα. Όχι. Θες να αφήσω να πέρασε τίποτα? Μην το πεις στον μπαμπά.